15 Ιουνίου, Σωτήρων έτος 2025. Σήμερα είναι γιορτή του πατέρα. Και σαν καλοί και υπεύθυνοι πατεράδες που είμαστε, τι κάναμε? Μα φυσικά παρατήσαμε τα παιδιά μας και πήγαμε βόλτα με τις μηχανές. Αν και εγώ έχω δικαιολογία, γιατί απλά ένα σκυλομπαμπάς είμαι. Μια μικρή σκυλίτσα έχω, που θα μου τρώει τα παπούτσια όσο λείπω. Εσείς όμως οι υπόλοιποι κύριοι, τι δικαιολογία έχετε? Σήμερα πάμε στις Πρέσπες. Και αφού έχουμε γίνει πειρατές ασφάλτου, πάμε να σας δείξω στον πειρατικό μας χάρτη με μεγάλη ακρίβεια και λεπτομέρεια τη διαδρομή που ακολουθήσαμε. Πάμε να βρούμε νέους θησαυρούς. Και πήγαμε έτσι και φτάσαμε. Αυτή ήταν η διαδρομή. Πιο αναλυτικά πεθαίνεις. Φύγαμε. Ρε κακόμοιρα. Α, μωρέ το κακόμοιρα. Κοίτα τι μικρό που είναι. Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Έλα να σε βάλω. Έλα να σε βάλω στην άκρη. Ελώνα. Πόσο μικρή. Φτάσαμε Πρέσπες. Ο καιρός είναι καλός, η θερμοκρασία είναι καλή, έχει ένα ελαφρύ αεράκι. Ξαδερφέ, πώς νιώθεις τώρα που έχεις γίνει άντρα και έχεις περάσει το φράγμα των 1000 κυβικών και έχεις φτάσει στα 1100 πλέον και έγινες άντρας, ενηλικιώθηκες? Τώρα πάω ακόμη πιο γρήγορα. Τώρα πας πιο γρήγορα. Τώρα πάω ακόμη πιο γρήγορα. Το να πηγαίνω πιο γρήγορα στο βενζινάδικο εννοώ. Ξάδερφος έχει πάρει το Rebel τώρα πρόσφατα. Στο προηγούμενο βίντεο θα το δείτε. Πώς σου φάνηκε το ταξίδι με το Rebel? Πολύ πιο άνετο. Πιο άνετο από το NC? Πιο άνετο γιατί είμαι πιο cool να το πω πάνω στη μηχανή. Πιο άνετα, ναι. Πολύ, τελείως χαλαρό. Στο στρίψιμο? Είναι ευχάριστο. Εκεί στα κομμάτια στο κατέβασμα και αυτά είσαι cool. Όσο πάντιαζα, παντιάζω. Δεν πάντιαζα, δηλαδή δεν παντιάζω. Δηλαδή πήγαινες ίσιος. Κανονικά, όρθιος. Ο καθηγητής. Μήπως είναι ο καθηγητής από το Casa de Papel? Προφέσορας. Ο προφέσορ. Προφέσορ, φτιστός. Τι έχει να ζηλέψει βλαχέρεν από εδώ? Έλατε. Τώρα τι πράγμα είναι? Ρε Κρίστιαν, κάτι ψαρέματα που θα ρίχνες εδώ. Ρε εσύ, γιατί όταν βλέπω παιδάκια να τρέχουν θέλω να τους τραβήξω με κλωτσιά? Δεν είναι προβληματικό. Απλά έχεις κατάλοιπα από την προηγούμενη πριν 2 εβδομάδες. Ο Ηρώδης που λέγαμε. Ναι. Όχι πολλά παιδιά, λίγα και καλά. Και ήσυχα, να μην μιλάνε. Να μην μιλάνε, να μην κουνιούνται, να μην κάνουν ερωτήσεις. Αυτά να τα πεις και ξέρεις. Έχεις τον αδερφό, τον Παναγιώτη. Τα ανήψια μου δεν πιάνονται. Δε. Τα ανήψια μου είναι τα καλύτερα. Πω, απίστευτο, Φανταστικό. Έχουμε φτάσει στη μικρή Πρέσπα και διασχίζουμε την πλωτή γέφυρα η οποία ενώνει τη στεριά με το μικρό νησάκι του Αγίου Αχιλλείου. Η γέφυρα αυτή έχει περίπου 650 μέτρα μήκος και χτίστηκε το 2000. Πριν από αυτήν, οι κάτοικοι και οι επισκέπτες ήταν αναγκασμένοι να πηγαίνουν κολυμπώντας απέναντι, με αποτέλεσμα πολλοί από αυτούς να έχουν χάσει τη ζωή τους από τους κορκόδιλους, τα πυράγχας και τους καρχαρίες γλυκού νερού που έχει λίμνη. Και αυτός είναι ο πραγματικός λόγος που ο Άγιος Αχίλλειος έχει μόνο 21 κατοίκους. Οι άλλοι φαγώθηκαν. Έχω ξεκινήσει. Όχι, απλά πάω. Εγώ θέλω να ανεβώ και πάνω στο λόφο βασικά. Πάρα πολύ ωραία. Τρομερό.
Περιμένουμε ένα φίλο έρχεται από τις Σέρρες. Είχε μπει στην πίστα των Σερών. Ωστόσο, είπαμε να βρεθούμε εδώ πέρα στον Άγιο Αχίλιο, γιατί ήθελε και αυτός να το δει. Αλλά εμείς, επειδή είμαστε αρχίδια, δεν τον περιμέναμε και ξεκινήσαμε το tour. Πάμε, τα είδαμε όλα σχεδόν. Οπότε θα του πω να το δει στο βίντεο μετά. Ας ερχόταν πιο νωρίς. Τι να του κάνουμε. Όχι, ο Κακομπύρης δεν φταίει. Τι συνέβησαν διάφορα πράγματα. Καθυστέρησε. Θα ήταν εδώ ήδη. Δυστυχώς τον πήρε λίγο η ώρα. Αλλά εντάξει, θα του κάνουμε λίγο παρέα όταν έρθει εδώ πέρα να του δείξουμε τα κατατόπια. Αφού τα είδαμε πρώτοι. Και όλα θα είναι καλά. Μια χαρά. Πάμε να δούμε αυτή την εκκλησία εδώ πέρα. Βασιλικείο Αγίου Αχιλίου. Παιδιά, άμα βρω τίποτα αρχαίο, το τσίμπησα, έτσι. Ω, συγγνώμη. Χεζής. Συγγνώμη. Για πες, πώς ήταν στις Σέρρες? Όχι, εντάξει. Φεύγουμε από τον Άγιο Αχίλιο και πάμε στο χωριό Ψαράδες στη Μεγάλη Πρέσπα. Εκεί θα συναντήσουμε τον καπετάν Μιχάλη που θα μας πάει με τη βάρκα του για μια μικρή ξενάγηση στα σκυταριά της λίμνης. Η βάρκα που είναι, για κάτω? Ναι, από εδώ κατεβούμε. Α, ναι. Α, δηλαδή υπάρχει κίνηση. Έχει κίνηση, Και τώρα θα σπάσουν σε λίγο. Σε καμιά εβδομάδα σπάσουν. Τι είναι? Α, το καλοκαίρι πέφτει. Στις 25 Ιουλίου πέφτει γιατί όλοι έχουμε θάλασσα. Κλείνουν τα σχολεία, ξέρεις. Α, Και θα ξαναρχινάμε μέχρι το χρόνο. Είμαστε χειμερινός τουρισμός. Δηλαδή, άμα αρχίσουμε Δεκέμβριο, Ιανουάριο, γίνεται χαμός. Κλείνει παροχή υπηρεσιών στα νησιά, ξέρεις, ναι, που δουλεύουν και όλοι αρχινάνε εδώ πάνω, χειροδρομικά κέντρα. Παντού. Α, δεν το ήξερα, ναι, δεν το... Νομίζω ότι ήταν ανάποδα, να σου πω την αλήθεια. Πού είστε? Κέρκυρα. Μόνο ημέρη ήρθαμε, ό,τι προλάβουμε να δούμε δηλαδή. Για μια μέρα καλά είναι. Πάτε κάθε εποχή το ίδιο γίνεται? Ναι. Κάθε καλοκαίρι εννοώ. Όχι, συνέχεια φεύγει τώρα. Μέχρι το λεωφορείο κάτω ναι, ήταν νερό. Εκεί. Το 90. Α, το 90 έφτανε μέχρι και κάτω το νερό. 10 μέτρα. Εκεί πάνω που κατεβήκαμε και ο κόσμο όλο εκεί ήταν. Εκεί είχα το σκάφο. Ναι. Τεράστια διαφορά, Ακριβώς. Έλλειψη βροχόπτωση είναι στην ουσία. Δεν έχει χιόνια, βροχές, τίποτα δεν έχει. Τι αυτή, πελεκάνη? Αργυρό. Α, αργυρό πελεκάνη. 5 με 7 κιλά την ημέρα ψαριά τρώνε. Ναι. Εικόνα της Παναγίας πάνω από το χτίσιμο αριστερά. Είναι η δεξιοκρατούσα και είναι του 14ου αιώνα. Εδώ έμεινε ένας ασκητής, ήταν ο ζωγράφος, έχει αφήσει και το όνομά του, Ιωαννίκιος λεγόταν. Και το χτίσιμο έχει παραμείνει αναλύωτο γιατί το μισό περίπου ήταν μέσα στο νερό. Από το 90 μέχρι τώρα έχει πέσει στάθμη 10-11 μέτρα. Όλο το άσπρο και το βαθύ σταχτεί από πάνω. Λόγω ανοβρίας, αλλά είναι και σεισμογενής η περιοχή. Χάνουν τα νερά υπογείως, είναι ασβεστόλιθος.
Εδώ που είμαστε είναι το μεγαλύτερο βάθος της λίμνης, 50 μέτρα αυτή όλη η περιοχή. Και τώρα ευθεία μπροστά, αυτό το νησάκι το μικρό, η Βραχονησίδα. Και δεξιά όλα τα χωριά απέναντι, Σκόπια, Βόρεια Μακεδονία, όπως το θέλει ο καθένας. Περιοχή Μπίτολας, μοναστήρι το λέμε εμείς. Οπότε δηλαδή από εδώ Η Βραχονησίδα και δεξιά όλα και τα δεξιά χωριά. όλο Σκόπια. μέχρι και εκείνο Το πρώτο χωριό είναι αυτό. Πίσω από τη γωνία μετά είναι Λεμός Άγιος Γερμανός. Είναι εκεί τα σύνορα. Α, μάλιστα. Ναι. Και αριστερά από το νησί αρχινάει η Αλβανία. Αλβανία. Το χωριό. Και αριστερά όλα τα βουνά και τα χωριά τέρμα κάτω αριστερά, περιοχή Κοριτσάς. Από εδώ μέχρι τη Βραχονησίδα είναι 4 χιλιόμετρα. Στη μέση στα δύο υπήρχε ένας πλωτήρας άσπρος, η Σημαδούρα το Τριεθνές. Ναι. Τώρα έχει κοπεί στο περίπου, πας με το τηλέφωνο, με το GPS. Ναι. Και πίσω από το νησί, από το βουνό, είναι η λίμνη της Οχρίδας. Η μισή λίμνη που ανήκει στα Σκόπια λέγεται Οχρίδα και άλλη μισή στο αλβανικό κομμάτι Πόγρατετς. Πάνω από το χωριό το αλβανικό. Η φαλακρύβουνο κορφή είναι το Πόγρατετς. Μάχη 40 εκεί έχουν γίνει. Με το 60% της λίμνης να ανήκει στα Σκόπια και το 40% το μοιραζόμαστε με τους Αλβανούς. 20-20. Και έχει 10 παραλίμνια χωριά η Αλβανία, 25 χωριά τα Σκόπια με μια κομμόπολη το Ρέσεν και το μοναδικό είναι οι Ψαράδες στην Ελλάδα λόγω τοποθεσίας. Μια βόλτα 3 χώρες, αυτό είναι. Νοητά βγαίνετε εσείς. Σημαδούρες έχει μόνο με την Αλβανία. Αλλά υπάρχει 1 χιλιόμετρο ουδέτερη ζώνη. 500 από εδώ και 500 από εκεί δεν πάει κανένας. Καθεστώς ξηράς. Θέλει τελωνίο, δεν γίνεται. Τρίτες χώρες είναι. Αυτό το ασκητήριο είναι της μεταμορφώσεως του Σωτήρος και είναι του 13ου αιώνα, το πιο παλιό από όλα, αλλά έχει ανακαινιστεί. Το κανονικό χτίσιμο ήταν όπως είναι τα γκρεμίσματα εξωτερικά. Όλη η σπηλιά ήταν χτιστή, με κύρια πρόσβαση πάνω από το βουνό και μέναν 4 με 5 ασκητές. Δεξιά ήταν κυρίως εκκλησία και κάτω αριστερά κοιτώνες, οι οποίοι επικοινωνούσαν εσωτερικά. Και το νερό έφτανε στο αρχικό χτίσιμο, δεν υπήρχε παραλία. Με σκηνή κατά να χτυπήσει και πατούσε πάνω στα βράχια, μαλακό είναι το πέτρωμα. Αλλά εδώ και στις 3 χώρες έχει ασκητήρια. Και όλη η παγότα στην Αρχιεπισκοπή της Οχρίδας. Ήταν τόπος μοναχισμού, ένα μικρό Άγιο Όρος στην ουσία. Αν πας πάνω από το βουνό, δεν φαίνεται, ο βράχος κάνει ομπρέλα. Ένα μέτρα βάθος είπες, Το μεγαλύτερο. Κατά μέσο όρο είναι 20 με 25 μέσα. Είναι βαθιά λίμνη και το νερό είναι πεντακάθαρο, πόσιμο. Κάθε μήνα πάει χημείο, εξετάζεται. Δεν πίνει κανένας, είναι δείκτης καθαρού νερού. Είναι όλο ο πάτος πέτρα έτσι. Και πιάνει 8-10 από φορκήμα, καθαρίζει και επιφάνεια. Αυτό το ασκητήριο είναι της Αναλήψεως και είναι του 15ου αιώνα. Αλλά έχει ψηλοανακαινιστεί, χαλάσει και επίκεντρο του Βάρη και έχει παραμείνει η μισή αγιογράφηση που είναι στο ιερό πάνω στο βράχο. Οι άλλες εξυλόγλυπτες είναι στο μουσείο στη Φλόρινα και έμενε ένας με 2 ασκητές. Στην είσοδο που είναι τα 2 δέντρα, δεξιά στο βράχο έχει μια σπηλιά μικρή. Εκεί μέσα μένει γιατί είναι μονόχωρος. Και στη μέση στα σιδερένια σκαλιά έχει ένα κομμένο κορμό δέντρου. Φαίνεται ο κορμός. Αυτό το δέντρο ήταν ψηλό. Είχαν μια ξύλινη σκάλα με σχοινιάσια στυλ γέφυρας. Πάνω στα κλαδιά και τραβούσαν. Είναι από κάτω γκρεμός, να μην τους ενοχλεί κανένας. Αυτό είχε πάρει το κόκκινο χρώμα του βράχου, ήταν γεμάτο κισό. Δεν μπορούσε να διακρίνεις αν υπάρχει κάτι εδώ. Πέρσι βγαίναμε και εδώ, αλλά μας έμεινε όλος έξω. Αυτή εδώ είναι ροδοπελεκάνη στο βράχο πάνω. Κόκκινο πόδι, κόκκινο μάτι και ροζέ από κάτω. Αυτή είναι η αργυροπελεκάνη, η ροδοπελεκάνη εκεί πέρα είναι. Αυτός που πετάει τώρα. Ναι. Τώρα θα κοιτάξετε πάνω στο βάθος της σπηλιάς. Ναι. Ναι. Αυτό το ασκητήριο λέγεται Παναγία Ελεούσα και είναι του 1410. Είναι όλο γεωγραφημένο μέσα έξω και έχει παραμείνει όπως το αφήσαν οι ασκητές.
Είναι οι Κισκίτες, αριστερά και δεξιά πάνω στα βράχια, αλλά έχουν γκρεμίσει. Εδώ μέχρι το 1800 ζούσε κάποιος, έχει ζωγραφίσει εικόνα. Και η μετακίνηση γινόταν πάνω από το βουνό. Μέσα στη σπηλιά, μπροστά από το θόλο, υπάρχει μια τρύπα από μέσα. Από εκεί κατεβαίνουν. Αυτό είναι που έχει τα 175 σκαλιά. Αλλά είναι φτιαγμένο απάνεμο και φαίνεται μόνο από αυτό το σημείο. Θα πάω πιο δεξιά, θα κρυφτεί και θα ανοίξει όλη η σπηλιά. Ναι, θα σας βγάλω εδώ έξω. Ωραία. Πάμε να δούμε τι γίνεται πάνω. Φανταστικό, Λοιπόν, δωμάτιο με θέα. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Δεν ενοχλώ, συγγνώμη. Α, μάλιστα. Πάντως έχει δροσιά εδώ πέρα, σίγουρα. Πρέπει να τα... Προσπαθώ, δεν είναι εύκολο. Άμα σταματείς να τρως, θα δεις τι ώρα που είναι. Δεν θέλω να φάω, αλλά ο Παύλος είναι να πάμε να φάμε κοψίδια. Τι να πω όχι στο φίλο τον Παύλο. Σε πίεσε, η αλήθεια είναι ότι σε πίεσε πολύ. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Ρε Παύλο, μην τον πιέζεις, μην τον πιέζεις. Τηλεφώνω το πρωί Ναι. και μου λέει να έρθω μαζί σας. Και του λέω μόνο άμα πάμε να φάμε μπριζόλες και κοψίδια. Α, σε εκβίασε. Με εκβιασμό, με εκβιασμό. Εντάξει, εντάξει. Τέλεια. Επιστρέφουμε στη βάρκα.
έχει νερό. Το νερό είναι όλο από εδώ. Θα βγει λίγο. Καπετάνιε, ένα μικρόφωνο γιατί τα λες ωραία. Ναι, αλλά τώρα δεν θα έχουμε να πούμε τίποτα στον δρόμο. Κάτι θα σου ξεφύγει. Σ' άρεσε? Τέλεια. Μπράβο. Ήταν φανταστικά. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Εξαιρετικός ο κ. Μιχάλης και αν ποτέ βρεθείτε στο χωριό, πηγαίνετε να το βρείτε να σας κάνει μια ξενάγηση. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο στη διάθεσή μας. Θα θέλαμε να επισκεφτούμε και άλλα μέρη στην περιοχή, όπως τον Άγιο Γερμανό. Έχουμε 3 ώρες δρόμο ακόμα μπροστά μας μέχρι τη Γουμενίτσα και να προλάβουμε το καράβι. Παρ' όλα αυτά, φεύγουμε με τις καλύτερες αναμνήσεις από τις Πρέσπες. Ήταν ένα φανταστικό ταξίδι. Αν καταφέρατε να το δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος, είστε ήρωες. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά. And only if you look me in the eyes you can't take it. I'm soft but sharp, your heart you won't make it.